Η αρχή της οργάνωσης των τοπικών συνεδρίων έγινε από τον μακαριστό Μητροπολίτη Προκόπιο. Αυτός πραγματοποίησε στην πόλη μας από 18 έως 20 Απριλίου 1977 το πρώτο συμπόσιο με τη συνεργασία του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του Έμου. Καρπός του πρώτου αυτού συμποσίου υπήρξαν τα πρακτικά που κυκλοφόρησαν το 1980. Το δεύτερο συμπόσιο οργανώθηκε από το Κέντρο Ιστορικών Μελετών Καβάλας και την Εταιρεία Μακεδονικών Σπουδών από 26 έως 29 Σεπτεμβρίου 1986. Από τις 31 ανακοινώσεις που έγιναν όμως, δημοσιεύτηκαν μόνο 14. Οι υπόλοιπες παρέμειναν ανέκδοτες. Ανέκδοτες παρέμειναν ακόμα και οι ανακοινώσεις που έγιναν στο τρίτο Συμπόσιο Καβαλιώτικων Μελετών, που οργανώθηκε το 1989 από τον αείμνηστο δήμαρχο Καβάλας Λευθέρη Αθανασιάδη. Στη συνέχεια, την οργάνωση των συνεδρίων στην Καβάλα ανέλαβε ο Νικόλαος Ρουδομέτοφ. Αυτός πραγματοποίησε 3 διεθνή ιστορικά συνέδρια για την Καβάλα και την περιοχή της. Το πρώτο πραγματοποιήθηκε από 20 έως 23 Σεπτεμβρίου 2001, το δεύτερο από 15 έως 18 Σεπτεμβρίου 2005 και το τρίτο από 17 έως 18 Σεπτεμβρίου 2010. Όλες οι ανακοινώσεις που έγιναν στα 3 αυτά συνέδρια δημοσιεύτηκαν στα πρακτικά που εκδόθηκαν.
Με πρωτοβουλία της Δημάρχου Καβάλας Δήμητρας Τσανάκα πραγματοποιήθηκε από 24 έως 26 Νοεμβρίου 2017 το 7ο συνέδριο με θεματική «Η Καβάλα από το 1835 έως το 1918» ήτι από τη σύσταση του ελληνικού προξενικού πρακτορείου της Καβάλας έως τη λήξη της Β' Βουλγαρικής κατοχής της. Οι ανακοινώσεις που έγιναν και δημοσιεύτηκαν στα πρακτικά, που κυκλοφόρησαν το 2021, φέρουν στο φως νέα στοιχεία που διαφωτίζουν την νεότερη ιστορική περίοδο της πόλης μας.